για τον Γκόμες, αυτό στο Χαραλαμπίδη. Δοκιμάζει το πρώτο σουτ πάνω από την εστία του Φεκρούς. Τον ακολουθεί ο Αμορίν. Καλή παλιά για τον Ετμάρ. Βγαίνει παλιά, απέναντι Μοντέιρο, πλασάρι, έκοψε ο Πιπίνης. Μεγάλη κλασική ευκαιρία για την ΑΕΛ να ανοίξει το σκορ. Αλωνεύτη στο φάουλ. Κεφαλιά από τον Μωράης, γκολ, 1-0 για το ΑΠΟΕΛ. Στο 4ο λεπτό με τον Νούνο Μωράης. Εξαιρετική τοποθέτηση από τον Πορτογάλο. Εδώ η άψογη εκτέλεση. Η επίσης εντυπωσιακή άψογη κεφαλιά από τον Μωράης. Έστρε την μπάλα εκεί που δεν μπορούσε και δεν αντέδρασε καθόλου ο Φεκρούς. Γέμισμα από τον Νουόν, λάθος από τον Ολιβέιρα, ευκαιρία με τον Ινταπτελάι, έξω! Χοντρό λάθος από τον Ολιβέιρα, χάνει ο Ινταπτελάι. Κάνει την παλιά μέσα, περνά, μεγάλη ευκαιρία, έξω ο Ινταπτελάι. Ο Αλωνεύτης εκτελεί, πίσω ο Ολιβέιρα, έκανε την κεφαλιά, Χαραλαμπίδης το πάρει την μπάλα. Πάει στη γωνία, κάνει τη σέντρα, κεφαλιά έξω. Καλή φάση εδώ για το ΑΠΟΕΛ με τον Ολιβέιρα. Θα δοκιμάσει παλιά στην άλλη πλευρά που είναι ο Ετμάρ. Κάνει την κεφαλιά, βγαίνει ο Πάρτο. Διώχνει ο Ολιβέιρα ενώ έχει γίνει φάουλ. Νομίζω από τον Μοντέιρο στον Ολιβέιρα. Αμορίν Ινταμπτελάι τον σταματά ο Ολιβέιρα. Πάει να περάσει και περνά ο Γκόμες. Κέρδισε τις δύο κόντρες, έδωσε έξυπνη πάσα στο Χαραλαμπίδη. Φεύγει γρήγορα, πλησιάζει ο Χαραλαμπίδης. Κάνει τη σέντρα, μόνος ο Σαντίν, 2-0 στο 41ο λεπτό. Ο Σαντίν σκοράρει από πολύ κοντά. Ο Χαραλαμπίδης εδώ κοίταξε ακριβώς εκεί που ήταν ο Σαντίν. Δεν μπορούσε να στοχίσει από εκεί. Ο έμπειρος Βραζιλιάνος με κεφαλιά κατέβασε την μπάλα, την έστειλε στο πλεχτό. Σφύριξε ο Μάσας. Ο Μοντέιρο εκτελεί, καλοχτυπημένο, έξω πάει η μπάλα. Και προλαβαίνει ο Χαραλαμπίδης, ψάχνει να βρει τον Σαντίν, τον βρίσκει, αφήνει πίσω του δύο αμυντικούς ο Βραζιλιάνος. Σαντίν, μεγάλη ευκαιρία, πλασάρι, σώζει ο Φεκρούς. Συνεχίζεται η φάση κόρνερ τελικά. Κλασική ευκαιρία. Μαντούκα καλύπτεται, δεν έχει στηρίγματα στην περιοχή. Σταματά τώρα, δίνει για τον Σέρτσιο που πέφτει. Ο Μασάς ήταν πολύ κοντά και έδειξε να συνεχιστεί το παιχνίδι. Η ΑΕΛ βγαίνει στην επίθεση με τον Αϊρώσα. Κάνει παλιά, προς τα πίσω η κεφαλιά. Πέφτει τώρα για Ινταμπτελάι από μαρκάρισμα του Αμορίν. Δύο πτώσεις μέσα σε 20 δευτερόλεπτα. Σέντρα από τον Μοντέιρο. Κεφαλιά, μεγάλη επέμβαση από τον Πάρτο. Στη σέντρα του Μοντέιρο. Την κεφαλιά από τον Μπεμπέ, στο δοκάρι ήταν η μπάλα. Πλησιάζει ο Χαραλαμπίδης, δίνει στο Σέρτσιο. Βγαίνει παλιά. Πίσω ο Αλεξάνδρο, το σουτ ψηλά με το δεξί πόδι. Ντεβινσέντι, ο Μωράης παίρνει θέση, του δίνει την μπάλα. Τρέχει ο Ντεντέ, Μωράης ψάχνει και βρίσκει απέναντι τον Μαντούκα. 3-0. Το παιχνίδι εδώ τελειώνει. Στο 83 το ΑΠΟΕΛ φτάνει στο εντυπωσιακό 3-0 στο ντέρπι κορυφής. Έδωσε στο Μωράης. Αυτός γύρισε έξυπνα την μπάλα στο Μαντούκα που καλυπτόταν. Δεν μπορούσε να στοχίσει από εκεί. Ψύχρεμα ο Μαντούκα. Έγραψε το 3-0. Ενώ εδώ έχουμε Πιπίνη, αποβολή με δεύτερη κίτρινη. Έχουμε επίσης καθυστερήσεις. Εδώ ο Πιπίνης με τον Μοντέιρο και τον Αϊρώσα. Έκανε μια κίνηση. Εκτελεί τώρα ο Μπεμπέ. Κεφαλιά πάνω στον Πάρτο.